Έχει εξαντληθεί η υπομονή μας. Ταμείο ανεργίας, συμβάσεις εργασίας και κυρίως οι θλιβερές, όπως είπαν, συνθήκες διαβίωσής τους, έβγαλαν στους δρόμους σήμερα εργαζόμενους στον ξενοδοχειακό κλάδο, που δήλωσαν έτοιμοι να ακολουθήσουν τον αγώνα των αγροτών, στέλνοντας ξεκάθαρο μήνυμα ότι δεν θα διστάσουν να βγουν στους δρόμους, ακόμη και εν μέσω τουριστικής περιόδου, αν δεν δικαιωθούν. Ένα προϊόν που δώσαμε μάχη για να το φέρουμε στα κορυφαία του κόσμου και με τις επιλογές κυβέρνησης, ΔΥΠΑ, και οποιονδήποτε άλλον εμπλέκονται, πάνε να το καταστρέψουν. Εμείς δεν θα τους αφήσουμε. Με το Ταμείο Ανεργίας να έχει ήδη τελειώσει και μισθούς που δεν μπορούν σε καμία περίπτωση, όπως είπα, να εξασφαλίσουν κομπόδεμα για τους μήνες που μένουν χωρίς καν οποιοδήποτε εισόδημα, άνθρωποι όπως ο κύριος Γιάννης, αν και έχουν εργαστεί επί δεκαετίες στο χώρο, ετοιμάζονται να αποχωρήσουν. Το ίδιο, όπως λέει, έκανε ήδη και ο γιος του, αντιλαμβανόμενος ότι μέλλον δεν θα έχει. Περνάμε πάρα πολύ δύσκολα. Το ταμείο μας έχει τελειώσει από ό,τι ξέρετε, σε όλους. Είναι μόνο 3 μήνες. Δεν έχουμε να πληρώσουμε τίποτα πια, ούτε ενίκια, ούτε τίποτα. Περιμένετε να ξεκινήσει δηλαδή η σεζόν? Ναι, και να πληρωθούμε τον Ιούνιο. Την ώρα που στην Ελλάδα ο τουρισμός θεωρείται βαριά βιομηχανία, και η κυρία Μαρία με 2 παιδιά, ένα φοιτητή και ένα υποψήφιο φοιτητή, λέει ότι με τα βίας μαζί με τον άντρα της, επίσης ξενοδοχό υπάλληλο, ότι μπορούν να ανταποκριθούν στις απολύτως βασικές υποχρεώσεις τους. Δεν είμαστε επέτες, θέλουμε να ζήσουμε αξιοπρεπώς για τα παιδιά μας. Στενοχωριέμαι πολύ που θα φύγουμε εμείς και δεν υπάρχουν νέοι από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα, γιατί βλέπουν τα παιδιά μας εμάς και δεν θέλουν να μπουν στο επάγγελμα, δυστυχώς, και πρέπει να δώσουν κίνητρα και να αλλάξει αυτό. Στο Ηράκλειο, οι ξενοδοχό υπάλληλοι συγκεντρώθηκαν στην Περιφερειακή Διεύθυνση της Δημόσιας Υπηρεσίας Απασχόλησης, ζητώντας άμεσα η πολιτεία να δώσει λύσεις. Δεν ξέρω αν θα γίνουν οι αγρότες γκαρσόνια, τα γκαρσόνια όμως θα γίνουν αγρότες. Από σήμερα, σε όλη την Ελλάδα ξεκινάνε οι κινητοποιήσεις. Είναι η αρχή των κινητοποιήσεων. Θα συνταχθούμε με την πανεργατική απεργία της ΓΕΣΕΕ στις 17 του Απριλίου. Εφόσον όμως δεν ικανοποιηθούν τα αιτήματά μας, βεβαίως θα προχωρήσουμε και σε απεργιακές κινητοποιήσεις και μέσα τη σεζόν. Στα Χανιά επίσης μαζική ήταν η συγκέντρωση των εργαζομένων στον ξενοδοχειακό κλάδο. Ένα ταμείο το οποίο διαρκεί για 3 μήνες και αυτή τη στιγμή υπάρχουν συνάδελφοί μας οι οποίοι δεν έχουν πάρει καν την πρώτη δόση ακόμα του ταμείου, είναι ένα φλέγον ζήτημα. Γι' αυτό και η κινητοποίηση θεωρούμε εδώ πέρα πρέπει να είναι μαζική. Λυπάμαι, αλλά φέτος θα είμαστε ακόμα λιγότεροι και του χρόνου ακόμα λιγότεροι. Ο κόσμος δεν αντέχει οικονομικά. Όπως σημείωσαν, με 5 μήνες δουλειά και τους 3 μήνες που λαμβάνουν το Ταμείο Ανεργίας, αδυνατούν να συντηρήσουν τις οικογένειές τους. Συμπαραστεκόμαστε, είμαστε μαζί τους σε κάθε αγώνα και είμαστε και ετοιμαζόμαστε για τη μεγάλη απεργία που έχει εξαγγείλει η ΓΕΣΕΕ στις 17 του Απρίλη με θέμα την ακρίβεια και τους μισθούς οι οποίοι έχουν πάει στα τάρταρα. Βρισκόμαστε μπροστά σε αδιέξοδα στην ζωή μας, στην οικογένειά μας, που πραγματικά πρέπει να βρούνε μια διέξοδο μέσα και από τέτοιες δράσεις. Και στο Ρέθυμνο, με κύριο αίτημα την επέκταση του Ταμείου Ανεργίας, οι ξενοδοχοϋπάλληλοι πραγματοποίησαν παράσταση διαμαρτυρίας έξω από τα γραφεία του πρώην ΟΑΕΔ. Δεν έχουμε λαμβάνει από πουθενά. Καλούμαστε να ζήσουμε για μία ακόμα χρονιά χωρίς εισόδημα για 3 μήνες περίπου. Υπογράμμισαν ότι είναι αδιανόητο να καλούνται να ζήσουν χωρίς εισόδημα για 3 μήνες μέχρι να μπει ο πρώτος μισθός. Η περίοδο αυτή είναι κρίσιμη, γιατί οι ξενοδοχοϋπάλληλοι έχουν ήδη κλείσει τις συμφωνίες τους για την επόμενη σεζόν. Το αίτημα για να ζήσουν με αξιοπρέπεια, όπως επισήμαναν, δεν θα πάψει να τίθεται και να τους σωθεί ακόμη και σε επαναλαμβανόμενες, εάν χρειαστεί, απεργιακές κινητοποιήσεις μέσα και στο καλοκαίρι.